Ο πρώτο Jack Russell που γνωρίσαμε και αγαπήσαμε ήταν ο Μάιλος στην ταινία «Η Μάσκα». Αλήθεια, έτσι είναι η φιλία αφού πέσει το προσωπείο? Η κυκλοφορία του στους αθηναϊκούς δρόμους ανέβηκε κατακόρυφα μετά την προβολή της μάσκας, παρότι όπως και να το κάνουμε, τα καθαρόαιμα τεριέ είναι περισσότερο συμβατά με την ύπαιθρο παρά με την πόλη. Έτσι σκεφτήκαμε να σκάψουμε στο παρελθόν τους για να ξεθάψουμε τα ταλέντα αλλά και τα χούγια τους πριν τα βάλουμε στα σαλόνια μας, γιατί τότε θα είναι πολύ αργά. Ρίνα, ποια είναι η ιστορία των Jack Russell και ποιος ήταν ο αρχικός τους προορισμός? Λέγεται, και είναι και πραγματικότητα, ότι ξεκίνησε η φυλή γύρω στο 1815 με 1819 από έναν πάστορα Εγγλέζο, ο οποίος λεγόταν John Russell. Τον φωνάζαν όμως Jack. Αυτός είχε μανία με το κυνήγι της αλεπούς, ήθελε όμως ένα σκυλί που να μπορεί να χώνεται στην τρύπα της αλεπούς, να τη βγάζει μεν από την τρύπα μέσα, από το λαγούμι, αλλά να μην την πειράζει, να μην τη σκοτώνει. Ο γαλατάς του λέγεται ότι είχε ένα σκύλο. Ήτανε κοντή, τη λέγανε Trump και λέγεται ότι ήτανε άσπρη και κανελή. Την υιοθέτησε ο πάστορας και από αυτήν ξεκίνησε να εξελίσσει τη φυλή αυτή των πιο κοντών σκυλιών που έχουν την ικανότητα να μπαίνουν σε αυτά τα λαγούμια και να βγάζουν την αλεπού. Τι ξέρει να κάνει καλά ένα Jack Russell? Το Jack Russell είναι τεριέ, δηλαδή στην ουσία είναι ένα κυνηγόσκυλο. Αυτό που ξέρει πολύ καλά είναι να σκάβει, είναι να μυρίζει και να τρέχει. Στο δρόμο βλέπουμε πολλές παραλλαγές της φυλής. Τι προβλέπει το πρότυπο για την εμφάνιση, το μέγεθος, το χρώμα, το τρίχωμα? Με δεδομένο ότι είναι τεριέ. Ένα στο Jack Russell πρέπει να έχει τα αυτιά διπλωμένα προς τα κάτω, για να μην μπαίνει χώμα όταν μπαίνουν στις τρύπες. Πρέπει να έχουν μπροστινά ίσια πόδια για να διπλώνουν στο κορμί τους από κάτω όταν μπαίνουν στην τρύπα. Πρέπει να έχουν γερά νύχια για σκάψιμο και ουρά που στέκεται όρθια για να μπορεί να το πιάνει το αφεντικό του, να το βγάζει από την τρύπα εάν δεν βγαίνει. Επίσης τα Jack Russell έχουν διπλό τρίχωμα, υπάρχει ένα υπόστρωμα γιατί μπαίνουν σε τρύπες. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι πάντα στην Ελλάδα, δεν μπορεί να είναι και σε μια βόρεια χώρα. Και είναι τόσο πεισματάρικα και θέλουν τόσο πολύ να βγάλουν το θύραμα που μπορεί να μείνουν εκεί και 1 και 2 μέρες αν τους αφήσει ο ιδιοκτήτης τους. Τώρα, ως προς τα χρώματα, ένα Jack Russell δεν είναι σωστό εάν το 51% του δεν είναι άσπρο και το υπόλοιπο έχει χρώμα. Επίσης, τριχώματα υπάρχουν 3 τύπων. Υπάρχουν τα κοντότριχα, τα μεσαίου μεγέθους τρίχα και τα μακρύ τρίχα. Όλα και οι 3 τύποι τους πέφτει η τρίχα. Μη φανταστεί δηλαδή κανείς ότι αν πάρει ένα κοντότριχο δεν θα έχει τρίχα με την εποχή. Επίσης, στην Ευρώπη τουλάχιστον, το σωστό μέγεθος είναι 25 με 30 πόντους. Για ποιο λόγο έγιναν ξαφνικά τόσο περιζήτητα τα Jack Russell τεριέ στην Ελλάδα? Πιστεύω ότι ο κύριος λόγος ήταν η ταινία «Η Μάσκα». Επίσης υπήρχε ένα serial, το Frasier, το οποίο ήταν πάρα πολύ πετυχημένο και εκεί ο σκύλος, ο πρωταγωνιστής ήταν Jack Russell. Επίσης και σε περιοδικά, πολύ συχνά βλέπει κάποιος Jack Russell και θεωρούνται έτσι κάπως της μόδας. Και ίσως γιατί αρχίζουν και τα βλέπουν πιο πολύ στο δρόμο, σε εκθέσεις, συνειδητοποιούν ότι είναι έξυπνα πλάσματα. Η εικόνα που φέρνουμε στο μυαλό μας για τα Jack είναι ενός σκύλου που χοροπηδάει ασταμάτητα. Ποιο είναι το πιο χαρακτηριστικό τους γνώρισμα και ποιο είναι ίσως το πιο ενοχλητικό? Δεν καταλαβαίνω γιατί υπάρχει εικόνα ενός σκύλου που χοροπηδάει. Γιατί τα δικά μου δεν χοροπηδάνε. Ούτε όσα ξέρω. Το πιο κοινό τους γνώρισμα είναι η εξυπνάδα. Ότι θεωρούν τον εαυτό τους πολύ μεγάλο σκύλο. Μία λέξη που θα τους χαρακτήριζε είναι λεοντόκαρδα. Με την έννοια ότι είναι πάρα πολύ γενναία σκυλιά. Έχουν μεγάλη ιδέα για τον εαυτό τους. Και χοροπηδάνε, αλλά μόνο όταν είναι ευχαριστημένοι ή παίζουν με τον ιδιοκτήτη τους. Το πιο ενοχλητικό τους γνώρισμα είναι το γάβγισμα, κατά τη γνώμη τη δική μου. Και ίσως το πείσμα τους λιγάκι. Δηλαδή είναι συνέχεια ένας αγώνας ποιος επιβάλλεται σε ποιον. Θέλουν οπωσδήποτε να έχουν αφεντικό και να ξέρουν ποιο είναι το αφεντικό. Γιατί επειδή έχουν προσωπικότητα, προσπαθούν να επιβληθούν. Και ίσως αυτό λίγο και το ότι γαυγίζουν. Αν και το γάβγισμα
είναι ένα από τα χαρακτηριστικά τους στο κυνήγι, για να ειδοποιήσουν για το θύραμα. Λέγεται ότι είναι πολύ δραστήρια σκυλιά. Πώς συμπεριφέρονται μέσα στο σπίτι? Κλέα, ναι, είναι δραστήρια, αλλά να ξέρεις ότι κάθε σκυλί έχει ορισμένους παράγοντες που διαμορφώνουν τη συμπεριφορά του. Μέχρι 4 μηνών τα σκυλιά αυτά πρέπει να έρθουν σε επαφή με κόσμο, να μην είναι απομονωμένα. Μετά, όποιος αποκτήσει Jack Russell πρέπει να ξέρει ότι πρέπει να το εκπαιδεύσει. Μαζί με την εκπαίδευση, μαζί με την καλοσύνη, μαζί με την αγάπη, ακολουθούν τα αφεντικά τους. Ήρεμα τα αφεντικά, ήρεμα και τα Jack Russell. Δεν θα χοροπηδάει συνέχεια, θα χοροπηδήξει όταν θα παίξεις μαζί του. Μετά θα σταματήσει, θα κάτσει στα πόδια σου. Είναι μύθος αυτό που νομίζουν μερικοί άνθρωποι, τα Jack Russell συνέχεια τρέχουν και συνέχεια χοροπηδάνε μέσα σε ένα σπίτι. Ποιες είναι οι ανάγκες εκτόνωσης της φυλής και ποιες οι ανάγκες περιποίησης? Τα Jack Russell οπωσδήποτε χρειάζονται άσκηση. Δεν είναι ένα σκυλί που το βάζει στο σπίτι και μένει στο σπίτι. Πρέπει να βγει έξω. Αυτό το έξω που λέμε δίνει και ένα λόγο στον ιδιοκτήτη του να ντυθεί, να πάει μια βόλτα, να βγει στην εξοχή, να κάνει πράγματα με το σκύλο του. Όμως πρέπει να είναι κάποιος προετοιμασμένος ότι θα τα κάνει αυτά τα πράγματα πριν αγοράσει το Jack Russell. Υπάρχουν διάφορα τριχώματα στα Jack Russell. Οι ανάγκες περιποίησης των 3 διαφορετικών τύπων είναι διαφορετικές λίγο. Ποιος τρόπος ζωής θα έκανε ένα Jack Russell περισσότερο ευτυχισμένο και ποιος είναι ο τύπος του ανθρώπου που δεν θα έπρεπε να έχει ποτέ Jack Russell? Τα σκυλιά αυτά χρειάζονται ένα δραστήριο τρόπο ζωής. Και με αυτό δεν εννοώ μόνο την άσκηση, μόνο να τρέχει στα βουνά και στα λαγκάδια μαζί με το σκυλί. Και μέσα στο σπίτι θέλουν ενδιαφέροντα, θέλουν διαφορετικές προκλήσεις, θέλουν ένα αφεντικό που ενδιαφέρεται, που μαθαίνει μαζί με το σκυλί του και το σκυλί μαθαίνει από εκείνο. Είναι ένα σκυλί που δεν μπορείς να το αφήσεις πάνω σε ένα καναπέ και να κάτσει. Δίνει και παίρνει. Οι άνθρωποι που δεν πρέπει να ασχολούνται με τα Jack Russell και κατά τη γνώμη μου με κανένα σκυλί, είναι αυτοί που δεν θέλουν να κάνουν τίποτα με το ζώο τους. Πόσο μάλλον με ένα Jack Russell. Εάν βαρεθεί το Jack Russell, θα καταστρέψει. Εάν βαρεθεί το Jack Russell, θα τσακωθεί, θα χαυγίσει. Ένα ευχαριστημένο Jack Russell θα είναι ήσυχο, θα ακολουθεί το αφεντικό του και θα του είναι αφοσιωμένο όσο δεν παίρνει. Είναι κατάλληλα για πρώτο σκύλος? Ήταν ο δικός μου ο πρώτος σκύλος και τον πήρα για το γιο μου, ο οποίος ήταν 9 χρονών τότε και είχε ανάγκη από ένα φίλο. Ήθελα ένα πλάσμα έξυπνο που να του κάνει παρέα. Για μένα σαν πρώτος σκύλος τότε ήταν ο σωστός. Εξαρτάται τι θέλει σε εκείνη τη φάση της ζωής του ένας άνθρωπος. Εάν θέλει ενδιαφέροντα, να πάρει τον Jack Russell. Αν θέλει απλώς ένα σύντροφο και ησυχία, πρέπει να διαλέξει μια άλλη ράτσα σκυλιού. Και αυτό που θέλω να τονίσω, Κλέα, είναι ότι δεν πρέπει ποτέ να ξεκινήσει κάποιος να πάρει ένα Jack Russell, αν δεν έχει υπόψη του να το εκπαιδεύσει και να ξέρει ποιος είναι το αφεντικό του. Το πρώτο σου Jack Russell το πήρες για το γιο σου. Πώς τα πάει με τα παιδιά? Τα παιδιά τι θέλουν? Θέλουν ένα σύντροφο, μια παρέα, κάποιον που να παίζει μαζί τους, που να τους καταλαβαίνει, και αυτά καταλαβαίνουν τα Jack Russell και είναι ιδανικός σύντροφος για ένα παιδί. Πώς τα πάνε με άλλους σκύλους και άλλα κατοικίδια στο σπίτι? Είναι πάρα πολύ σημαντική η κοινωνικοποίηση των Jack Russell και ξεκινώντας από πολύ μικρά. Μέχρι 4 μηνών πρέπει να έχουν δει τα πάντα. Αυτό τους επιτρέπει να σταματάνε στον δρόμο με άλλα σκυλιά, να μην υπάρχει πρόβλημα κλπ. Υπάρχει ο μύθος, ακριβώς επειδή είναι τεριέ, ότι τσακώνονται. Ότι δεν μπορείς να αφήσεις 2 Jack Russell στο σπίτι και να φύγεις. Εξαρτάται πώς τα μεγαλώνεις, πώς τα κοινωνικοποιείς. Τώρα, για γάτες δεν θα πω ότι ειδικά τα δικά μου τα πάνε καλά με τη γάτα. Άμα δούνε γάτα, την κυνηγάνε. Τι σε έκανε να ξεχωρίσεις τα Jack Russell ανάμεσα σε τόσες διαφορετικές φυλές? Πριν από πολλά χρόνια ήμασταν στην Αφρική και ένα λατρεμένο Jack Russell, όχι δικό μας, του γείτονά μας, σκοτώθηκε προσπαθώντας να υπερασπιστεί το σπίτι του επανεφίδη. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό το σκυλάκι. Ήταν πανέξυπνο,
Και αυτή η γενναιότητα που είχε, παρόλο που ήταν μικρό και τίποτα μπροστά στο φίδι, γιατί ήταν ένα πολύ μεγάλο φίδι, μου έμεινε στην καρδιά μου. Και όταν ήρθε η ώρα που χρειάστηκα ένα σύντροφο για το γιο μου, θεώρησα ότι ήταν η καταλληλότερη φίλη, αφού είχα διαβάσει, και το τονίζω αυτό, για τα Jack Russell, και αφού αποφάσισα ότι θα ασχοληθούμε όλοι με το σκυλί και όχι μόνο ο γιος μου, θα ήταν κομμάτι από την οικογένειά μας, το αποφάσισα και το πήρα.